Δομικές εκτιμήσεις για την ανάκαμψη από πλημμύρες στην Βικτόρια. Εάν το σπίτι ή η επιχείρησή σας έχει επηρεαστεί, η Emergency Recovery Victoria μπορεί να σας παρέχει δωρεάν εκτίμηση των ζημιών στο ακίνητό σας. Η εκτίμηση θα σας ενημερώσει για τυχόν ζημιές σε αυτές τις κατασκευές και θα συμπεριλαμβάνει το αν είναι επικίνδυνα για στέγαση ή χρήση. Κάποια τοπική ομάδα θα έρθει στο ακίνητό σας. Θα ελέγξουν την ασφάλεια της κατασκευής για αν υπάρχουν υλικά με βλάβη και θα αξιολογήσουν την πιθανότητα ηλεκτρονικών κινδύνων. Για παράδειγμα, εάν υπάρχουν καλώδια εκτεθειμένα ή κατεστραμμένα, υπάρχει κίνδυνος ηλεκτροπληξίας. Μετά την αξιολόγηση, θα λάβετε μια αναφορά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή την αναφορά για ασφαλιστική αξίωση ή για να ενημερώσετε τους τεχνίτες για τις επισκευές που χρειάζεστε. Η αναφορά θα σας πει επίσης εάν μπορείτε να λάβετε άλλη υποστήριξη, όπως το να απαλλαγείτε τους κινδύνους δωρεάν. Μπορεί να εγγραφείτε για την εκτίμηση, είτε είστε ιδιοκτήτης του ακινήτου, είτε ενοικιαστής, και εμείς αναλαμβάνουμε να συνεργαστούμε με τον ιδιοκτήτη του ακινήτου εκ μέρους σας. Δεν συλλέγουμε πληροφορίες σχετικά με κανέναν άλλον που ζει ή εργάζεται στο ακίνητο. Για να μάθετε περισσότερα ή για να εγγραφείτε, καλέστε το 1800 560 760. Εάν χρειάζεστε διερμηνέα, πατήστε το 9 όταν καλέσετε.